Καλημέρα. Ήρθε η ώρα να κάνουμε τον μεγάλο αποκτισμό, το μεγάλο unboxing στη νέα μας κονσόλα. Στο καινούριο, στο PlayStation 4. Την προπαραγγελία την είχα κάνει αυτόν τον Ιούνιο περίπου, αμέσως μετά την E3. Όταν ανακοινώθηκε και η τιμή και είχε γίνει τότε στην E3 μια κατάσταση γήπεδο. Αυτό εδώ είναι το πακέτο που περιλαμβάνει την κονσόλα με το Killzone και ένα χειριστήριο. Δεν έχει το δεύτερο χειριστήριο ή την κάμερα. Το δούμε από μπροστά. Βλέπουμε μπροστά έχει το PlayStation, το παιχνίδι. Όπως βλέπετε έχει σκηνές αυτό το παιχνίδι. Από εδώ τίποτα. Ενδιαφέρον, ξανά τα ίδια. Killzone, PlayStation Plus, διαφήμιση, Blu-ray με το Superman. Ωραίες σκηνές. Γιατί λίγο η συσκευασία στις κονσόλες τα τελευταία χρόνια είχε γίνει βαρετή και βλέπουμε απλά ένα κουτί σκέτο. Οδηγίες, διάφορες πληροφορίες στα πλάι για τα περιεχόμενα, κονσόλα, εγχειρίδιο, καλώδια HDMI, USB, το παιχνίδι. Από κάτω διάφορες πληροφορίες, διάφορα λογότυπα. Για να το ανοίξουμε. Βασικά η κονσόλα ανοίγεται και μπροστά μου στο μαγαζί για να σφραγιστεί η κάρτα της εγγύησης και για να δηλωθεί και το barcode στο κατάστημα και να υπογραφεί η κατάσταση εγγύησης. Μέσα σε αυτό το κουτί υπάρχει ένα δεύτερο κουτί. Σίγουρα θα το έχετε δει όλοι αρκετές φορές σε είδη unboxing του εξωτερικού. Πόσα μπαλάρει τα πράγματα η Sony. Θέλω 2 χέρια. Όλε! 1, 2, 3. Όπα! Και έτσι είναι σαν βαλιτσάκι. PlayStation and the environment. Κάποιες περιβαλλοντολογικές πληροφορίες. Ότι είναι πιο οικολογικό, το συσκευασία, τα υλικά του PlayStation, η κατανάλωση της ενέργεια και ειδικά άμα έχουμε μια συσκευή που είναι στο σαλόνι, καλό είναι να καταναλώνει λιγότερη ενέργεια. Ας μην είναι ένα PC για παράδειγμα που έχει ένα τροφοδοτικό 700W, 1000W. Και το ανοίγουμε και είναι έτσι σαν βαλιτσάκι. Ολέ! Εδώ πέρα έχουμε το καινούριο χειριστήριο, το PlayStation, το DualShock 4. Για να το δούμε. Είναι πιο βαρύ αυτό το DualShock 3. Έχει το options και το share, το light bar. Έχει την καινούργια διαφορετική θύρα USB για φόρτιση όπως με τα κινητά. Έχει και αυτοκολλητάκια εδώ. Εδώ είναι. Κατά τη στοιχεία για να το δούμε δίπλα σε ένα DualShock 3 και σε ένα Xbox One controller. DualShock 3 και Xbox One. Ορίστε.
Σε σύγκριση με το DualShock 3 είναι σαφώς μεγαλύτερο. Βλέπουμε εδώ πέρα και οι άκρες, δηλαδή είναι πολύ πιο ψηλό. Οι μοχλοί διαφέρουν. Είναι πιο μαλλιτική, γίνει και κύλο και μεγαλύτερη ακρίβεια. Και είναι λίγο πιο κοντός ο μοχλός. Τα κουμπιά εδώ πέρα στο D-pad είναι λίγο, δείχνουν πιο μαλακά, ενώ στο DualShock 3 είναι πιο σκληρά. Τα κλασικά κουμπιά του PlayStation 3 είναι τετράκυκλος κτλ. Εδώ πάντα υπάρχει ένα χάραγμα ανάγλυφο, ενώ εδώ πέρα είναι όλο επίπεδο, flat. Τα πλάγια κουμπιά R1, R2 κτλ. Έχουν αλλάξει αισθητά. Προσέξτε τη διαφορά στα R2 και L2. Στο DualShock 3 ακολουθεί μια καμπύλη προς τα μέσα ο μοχλός, ενώ στο DualShock 4 βγαίνει λίγο προς τα έξω και η απόσταση που διανύει είναι μικρότερη. Σε σύγκριση με το Xbox 360 controller έχω ένα φτηνό ενσύρματο, το χρησιμοποιώ καμιά φορά για το PC. Είναι λίγο μικρότερο. Έχει διαφέρει πάντα η κατάτμιση στους μοχλούς. Έχει την οθόνη αφής βέβαια, καινούριο feature που έχει το DualShock 4. Έχει και μικρό ηχιάκι. Σε σύγκριση δείχνει το DualShock 4 είναι λίγο πιο ελαφρύ αυτό το Xbox 360, λίγο ελαφρύτερο, και τα κουμπιά δεν έχουν τόσο το glossy φινίρισμα που έχουν τα κουμπιά του Xbox 360. Επίσης εδώ πέρα υπάρχει μια είσοδος για ακουστικά. Αυτό εδώ τυπικά μπορούμε να βάλουμε και ακουστικά εμπορίου, ενώ στο Xbox 360 η είσοδος για ακουστικά είναι ειδικευμένη για το χειριστήριο. Πάντως γενικά το χειριστήριο DualShock 4 αποτελεί ένα άλμα, πολλά άλματα μπροστά στο DualShock 3. Καλύτερη μοχλή, καλύτερο D-pad. Ειδικά εμένα που μου αρέσει να παίζω παιχνίδια ξυλίκι, beat em up κτλ, δεν με βόλευε ποτέ το D-pad του DualShock 3. Ήταν σκληρό. Εδώ πέρα δείχνει πιο μαλάκο. Να συνεχίσουμε το unboxing. Εδώ έχουμε βιβλιαράκια, οδηγίες. Συνεχίζουμε από κάτω. Έχουμε ένα φτηνό μονοφωνικό ακουστικό για ομιλίες online, το καλώδιο τροφοδοσίας USB, σαν αυτό που φορτίζουμε κινητά Android, μπρίζα, γιατί δεν υπάρχει εξωτερικό τροφοδοτικό όπως έχουμε σε φορητούς ή σε άλλες κονσόλες. Υπάρχει μόνο το τροφοδοτικό, είναι ενσωματωμένο μέσα στην κονσόλα. Καλώδιο HDMI. Και εδώ έχουμε την κονσόλίτσα μας. Η κονσόλα γενικά είναι πολύ μικρότερη και πολύ ελαφρύτερη σε σύγκριση με παλιότερες κονσόλες PlayStation 3. Βλέπουμε από μπροστά PlayStation 4 ανάγλυφα, 2 θύρες USB 3, το Blu-ray drive το οποίο θα μπορούσε είναι σε slot in, αυτά πλάγια ένα ωραίο φινίρισμα. Εμφανισιακά το PlayStation 4 όταν το πρώτο είδα στην E3 μου φάνηκε σαν δύο PlayStation 2 κολλημένα στο ένα παπούτσι, κάπως έτσι.
Καλή ιδέα, γιατί το PlayStation 2 αποτελεί την πιο επιτυχημένη κονσόλα όλων των εποχών. Από κάτω PlayStation 4, ανάγλυφο λόγο, serial number. Το μπροστά έχουμε επίσης eject, ελαφρύ κουμπί και το power. Από πίσω έχουμε τη οπτική θύρα για τον ήχο, θύρα για ηλεκτρικό, HDMI, Ethernet και μια θύρα εξωτερική για να συνδέεται η κάμερα. Κάμερα για μένα εξαρτάται τι παιχνίδι θέλει να παίξει κάποιος. Εγώ είχα Move στο PlayStation 3 και έχω και το PlayStation Eye στο PlayStation 3. Η εμπειρία μου είναι ότι συμφέρει η κάμερα μόνο αν κάποιος θέλει να παίξει παιχνίδια γυμναστικής, παιχνίδια χορού, παιχνίδια με light gun. Αλλιώς δεν υπάρχει κάποιος ιδιαίτερος λόγος για απόκτηση κάμερας. Βέβαια, άμα βρείτε το πακέτο που έχει την κάμερα 2 χειριστήρα, τότε αξίζει τον κόπο, γιατί συγκριτικά 60 ευρώ για την αγορά της κάμερας δεν αξίζει μόνο. Εκτός και άμα βγει ένα καινούριο Move ή σας ενδιαφέρουν παιχνίδια γυμναστικής ή παιχνίδια light gun. Ένα Time Crisis για παράδειγμα μπορεί να είναι καλός, άμα σας άρεσε τέτοια παιχνίδια με light gun, είναι αξίζει. Από πάνω βλέπουμε ότι από τη μια μεριά είναι το matte, από την άλλη μεριά έχει φινίρισμα glossy. Αυτή εδώ πέρα κάνει slot αριστερά, αν βγαίνει, τρεχθερά τώρα, για να δούμε λίγο προσοχή εδώ. Βγαίνει και αποκαλύπτεται ο σκληρός δίσκος. Έρχεται με σκληρό δίσκο 500 GB. Στο PlayStation 3, όταν επακτήσα το PlayStation 3, είχα σκληρό 80 GB. Τον αναβάθμισα στα 500 και πρόσφατα τον αναβάθμισα πάλι στο 1 τέρα υβριδικό. Με τα παιχνίδια που βγαίνουν στο PlayStation Plus και ειδικά με τις απαιτήσεις σε installation που θα έχουν τα παιχνίδια στο PlayStation 4, 500 GB θα χρειαστείτε αναβάθμιση σε ένα χρόνο. Εκτός και άμα κάνετε συχνά uninstall. Βέβαια για ένα χρόνο μπορεί να καλύπτει άνετα. Ίσως να χρειαστείτε σκληρό, πάντως πάνω από 1 τέρα. Καλό θα είναι να περιμένετε να φτιαχτούν σκληροί που να είναι σε πιο προσιτές τιμές και θα έχουν χωρητικότητες σε 1 τέρα και πάνω. Τώρα άμα θέλετε να το αλλάξετε και σε SSD, αυτό έχετε στο πορτοφόλι σας. Αλλά καλύτερα είναι να πάρετε σκληρό δίσκο με μεγαλύτερη χωρητικότητα και υβριδικό. Οι υβριδικοί έχουν καλύτερο πλεονέκτημα σχετικά με τους κλασικούς, ότι φορτώνουν γρηγορότερα. Και τέλος στο κουτί μέσα υπάρχουν και άλλα φυλάδια, συμπληρωματικές οδηγίες και φυσικά το Killzone Shadowfall. Το Killzone είχα παίξει και το 2 και το 3 στο PlayStation 3. Δεν μ' άρεσε τόσο πολύ όσο το Call of Duty. Βέβαια έχει διαφορετικό χαρακτήρα, είναι έτσι πιο βαρβάρικο. Η Helgan, η κακή της υπόθεσης, είναι πολύ βάρβαρη. Και από πίσω βέβαια έχουν και μια συμπάθεια, γιατί ουσιαστικά προπολεμάνε για το δικό τους κράτος, για το δικό τους πλανήτη, και οι Βέκτανς οι πολιτισμένοι είναι και αυτοί που τους κάνουν τη ζημιά. Υπάρχει και μια συμπάθεια δηλαδή για τους Helgan. Το Killzone επιχείρησε να γίνει το Halo του PlayStation 3, αλλά δεν τα κατάφερε ποτέ.
Και ο λόγος είναι κυρίως γιατί βγήκε το Call of Duty. Τι υποστηρίζει βέβαια? 40 GB installation, 1080p, remote play με το PlayStation Vita. PlayStation Vita έχω. Και ο λόγος που το πήρα ήταν πιο πολύ για το PlayStation Plus. Δηλαδή πήρα μια κονσόλα και μετά δεν έδωσα τίποτα για παιχνίδια. Γιατί με το PlayStation Plus δεν είχα λόγο να πάρω κάποιο παιχνίδι. Είχα τη συνδρομή για το PlayStation 3. Τώρα το Remote Play είναι θέμα γούστου. Για προσωπικά, γιατί να παίξει, άμα κάποιος έχει μια τηλεόραση επίπεδη, γιατί που πλέον υπάρχουν επίπεδες οθόνης και σε οικονομικές τιμές, γιατί να πάει να παίξει το ίδιο παιχνίδι σε μια μικρότερη οθόνη, να το κάνει stream. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το unboxing. Καλό παιχνίδι λοιπόν σε όλους.